Η πρόσφατη απόφαση του πρώτου τμήματος του Αρείου Πάγου για μη συμμετοχή τελικά των Σπαρτιατών στις ευρωεκλογές ήταν σε κάποιο βαθμό, αν όχι αναμενόμενη, πάντως λογική λόγω των πολλών εξελίξεων δικαστικών και πολιτικών που έχουν συμβεί και των αποκαλύψεων που έχουν γίνει τον τελευταίο καιρό για αυτό το κόμμα. Παρ' όλα αυτά η απόφαση έχει πολύ μεγάλο νομικό ενδιαφέρον, γιατί είναι η πρώτη φορά που αποκλείεται για τους συγκεκριμένους λόγους ένα κόμμα από τις ευρωεκλογές. Είναι διαφορετικός ο αποκλεισμός από τις εθνικές εκλογές, όπως έγινε ας πούμε για το κόμμα Έλληνες, αλλά όχι για τους Σπαρτιάτες στις τελευταίες εθνικές εκλογές, και άλλο για τις ευρωεκλογές, στις οποίες η νέα αυτή διάταξη που εισήχθη για την κρίση του Αρείου Πάγου δεν ισχύει. Ποιο είναι το σκεφτικό του Αρείου Πάγου για τις πρόσφατες ευρωεκλογές και πώς αυτό εφαρμόζεται στην περίπτωση των Σπαρτιατών? Ο Άρεος Πάγος ξεκίνησε από τα πραγματικά γεγονότα και μάλιστα με πολύ θετικό τρόπο, λέγοντας ότι έχει αποδειχθεί ότι είναι αλήθεια, είναι πραγματικότητα, διότι ακριβώς ο συνδυασμός των γεγονότων είναι πια σαφής. Τι έχει αποδειχτεί, τι είναι πια βέβαιο? Η σχέση των Σπαρτιατών με τον έγκλειστο στις φυλακές πρώην μέλος της Χρυσής Αυγής κύριο Κασιδιάρη. Μάλιστα ο Άρεος Πάγος μας λέει ότι ο Κασιδιάρης έπαιζε ένα διπλό ρόλο. Ήταν ο πραγματικός αρχηγός των Σπαρτιατών και επίσης λειτουργούσε ως μανδύας για τη λειτουργία των Σπαρτιατών, την προεκλογική αλλά και εντός του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Κάνει λοιπόν μια μακρά αναδρομή, θα μπορούσαμε να πούμε, τις δράσεις του Κασιδιάρη, του ίδιου του προσώπου εντός της Χρυσής Αυγής με τους Έλληνες και τη σχέση του με τους Σπαρτιάτες, για να καταλήξει ότι μέσα ακριβώς από αυτή τη στενή σχέση πλήττεται ο πυρήνας της δημοκρατικής λειτουργίας του πολιτεύματος, άρα αναγόμαστε απευθείας στο άρθρο 29 του Συντάγματος και όχι στον πρόσφατο νόμο. Γιατί με την τόσο στενή σχέση με το συγκεκριμένο πρόσωπο που έχει τη συγκεκριμένη ιστορία και τη συγκεκριμένη θα λέγαμε πολιτική δράση αλλά και ιδέες, η ενδεχόμενη συμμετοχή των Σπαρτιατών στις ευρωεκλογές θα έπλητε ακριβώς αυτή την ομαλή δημοκρατική λειτουργία. Αυτό είναι το σκεπτικό, το οποίο αγγίζει, είπαμε, έχει σχέση με τη μη συμμετοχή του συγκεκριμένου κόμματος στις επερχόμενες εκλογές, άρα αποκλείονται οι Σπαρτιάτες χωρίς δυνατότητα κανενός ενδίκου μέσου κατά αυτού του αποκλεισμού από τις ερχόμενες ευρωεκλογές. Υπάρχουν όμως και δύο συνδεόμενες και εκκρεμείς υποθέσεις σε σχέση με τους Σπαρτιάτες, των οποίων τα πραγματικά περιστατικά, άρα θα έλεγα και η λογική υπό τις οποίες κρίνονται, είναι πολύ συγγενείς με την πρόσφατη αυτή απόφαση περί αποκλεισμού. Η μία είναι η ποινική διαδικασία που έχει ασκηθεί από την εισαγγελέα του Αρείου Πάγου για την ενδεχόμενη διάπραξη του ποινικού αδικήματος της εξαπάτησης του εκλογικού σώματος. Και πάλι η εξαπάτηση αυτή συνδέεται με το δεσμό με τον έγκλειστο στις φυλακές κύριο Κασιδιάρη, το ρόλο που έπαιξε, λέει η απόφαση και του Αρείου Πάγου τώρα, αλλά και το παραπεμπτικό βούλευμα της εισαγγελέως, ότι οργάνωσε, ήταν ο ηθήνος νους και της προεκλογικής εκστρατείας των Σπαρτιατών, και κατά αυτόν τον τρόπο επήλθε η εξαπάτηση του εκλογικού σώματος, όχι γιατί δεν γνώριζαν ποιοι είναι οι Σπαρτιάτες, αλλά γιατί ουσιαστικά πίσω από τους Σπαρτιάτες κρυβόταν ένα άλλο πρόσωπο. Και υπάρχει και μια τρίτη εκκρεμής διαδικασία που από πολιτική άποψη και από άποψη συσχετισμών κοινοβουλευτικών είναι η πιο κρίσιμη, γιατί διακυβεύονται οι έδρες των Σπαρτιατών στο Κοινοβούλιο, οι 12 έδρες που αυτή τη στιγμή κατέχουν βουλευτές των Σπαρτιατών. Είναι η διαδικασία ενώπιον του Ανωτάτου Ειδικού Δικαστηρίου ενεργούντος ως εκλογοδικείου, όπου εκεί ζητείται η έκπτωση πια
δεν τίθεται να αμφιβόλω η νομιμότητα του αποτελέσματος του Ιουνίου και της συμμετοχής των Σπαρτιατών σε αυτές, εφόσον ο Άριος Πάγος με βάση τη διάταξη για την οποία μιλήσαμε και που δεν εφαρμόζεται στις ευρωεκλογές έκρινε ότι θα μπορούσαν να συμμετάχουν οι Σπαρτιάτες, καλός ή κακός, αγνοώντας ίσως ορισμένα στοιχεία. Πάντως αυτή η απόφαση επέτρεψε την νόμιμη συμμετοχή των Σπαρτιατών. Αυτό που ζητείται εκ των υστέρων είναι για λόγους που συνδέονται πάλι με την εξαπάτηση του εκλογικού σώματος μέσω του δεσμού με τον Κασιδιάρη, με την άσκηση πραγματικής ηγεσίας εκ μέρους του κυρίου Κασιδιάρη, με την οργάνωση όλης της προεκλογικής εκστρατείας και τη διεξαγωγή της προεκλογικής εκστρατείας ουσιαστικά στο όνομα του κυρίου Κασιδιάρη. Αυτό που ζητείται λοιπόν πλέον είναι η έκπτωση των 12 βουλευτών, η εκ των υστέρων έκπτωση και, εφόσον αυτό γίνει δεκτό από το δικαστήριο, η αναπλήρωση των 12 εδρών με τρόπο που πάλι θα ορίσει το δικαστήριο. Και δύο είναι οι βασικοί τρόποι με τους οποίους μπορεί να γίνει αυτό, είτε η εκλογή στις δύο, αν το δικαστήριο σταθεί στις δύο περιπτώσεις στις οποίες ασκήθηκαν προσφυγές, ή στις 12 εφόσον, όπως έχει το δικαίωμα από το νόμο περί ΑΕΔ, επεκτείνει την έκπτωση και στις 12 έδρες, γιατί ο λόγος, ο δικαιολογητικός λόγος εφαρμόζεται στο πρόσωπο και των 12 βουλευτών, αφού έχει σχέση με τη συμμετοχή του στο κόμμα και με την παράνομη διακινδύνευση της δημοκρατικής λειτουργίας εκ μέρους του ίδιου του κόμματος και όχι των συγκεκριμένων βουλευτών. Είτε εκλογές λοιπόν, είτε κάτι που νομίζω ότι θα ήταν λιγότερο βαρύ για τη λειτουργία του πολιτεύματος και επίσης απορρέει μέσα από τον εκλογικό νόμο, αναπλήρωση από τα άλλα κόμματα, όχι σαν να μην είχε δοθεί η ψήφος των συμπολιτών μας υπέρ των Σπαρτιατών στις εκλογές, αλλά τι γίνεται εφόσον αυτοί εκπέσουν εκ των υστέρων. Άρα η απόφαση είναι του ειδικού δικαστηρίου, ο νόμος δίνει απόλυτη διακριτική ευχέρεια στο ανώτατο δικαστήριο να κρίνει με ποιο τρόπο, αν θεωρήσει ότι υπάρχει λόγος έκπτωσης, θα αναπληρωθούν αυτές οι έδρες. Μια απόφαση που αναμένεται σύντομα κι αυτή και που έχει, όπως είπαμε, μεγάλη νομική, άρα θεωρητική, αλλά κυρίως πρακτική πολιτική σημασία.